Γίναμε ένα με τον ορίζοντα, χαμόγελα που πέσαν από τα σύννεφα. Ευθείες γραμμές, κρυμμένες λοποτομές, Joker του face. Γεια σου, Πιάσλης εδώ! Και σήμερα λοιπόν παίζουμε στον CubeCraft Egg Wars μαζί με τον Άγγελο, τον Βαγγέλη και τον Άλεξ. Και για κάποιο λόγο πήγα να πω. Μπερδεύτηκα, δεν ήξερα τι game παίζουμε για λίγο. Πήγα να πω Skywars. Πήγε λίγο ρε βλακά. Εγώ λέω να κλείσουμε με μπλοκ στο βουλάκι. Ναι. Αν έχει άλλο ένα generation με iron. Νομίζω έχει πάει ο Άγγελος. Wow. Έχει πάει ο Βαγγέλη. Ο Άγγελος. Ο Άγγελος είναι δίπλα μου και καβάτζο. Άλεξ! Άγγελε, αυτό τώρα που κάνεις τι ήταν έξυπνο και καλά. Ποιο? Κοιτά δύο upgrade ρε, για να βγάζει περισσότερο. Τι λέει. Ναι, αλλά Φύγε λίγο, το έχω κάνει upgrade τώρα. Θέλω να βγάλω τα χαλασμένα μου λεφτά. τα χαλασμένα μου λεφτά. Κάτσε ρε χαμένα. βλάκα. Έτσι να Ο Άλεξ φοβάσαι. απλά κυκλοφορεί ρε, βουτάει ό,τι βρει από τέτοια. Ναι, ισχύει αυτό κάνει. Είναι πως το παιδό. Απλά εγώ ξέρω και ένα μυστικό και δεν στο λέω που είναι. Είχε ένα ακόμα. Το ξέρω κι εγώ που το έχει. Θέλω Πού να έχει, πάνω. πού έχει. Θέλω να σου πω που έχει. Όχι, δεν πρέπει να έχει ένα το πάνω. Στον Πολύ πορπό σου πάνω. να το πω όσο πιο ευγενικά μπορώ για να μην θέλω να βρει. Και τρέξει. Βρήκα. Ω, bad wolf exposed. Λοιπόν, αυτοί πάνε mid, ρε, πάνε mid, ελάτε, πάω mid. Όχι. Α, για να το πάνω. Αλλά είναι broken. Ξυλίτσες ρε. Το έφτιαξα. Τι? Το Πάλι έφτιαξα. ξυλίτσες δεν το δες μαλάκα. Ρε να Το κάνω είδα, εγώ. απλώς, Γιατί πάω μόνο εγώ mid, ρε, θα έρθετε να με βοηθήσετε. Όχι. Ναι ρε τώρα. Τώρα θα έρθουμε ρε. Αλλά, Ω, μαζεύω λίγα iron. Ξεκίνησε εσύ και ερχόμαστε. ξεκίνε εσύ και Να αργόμαστε. μαζευτούμε να πας Βασιλάκη. Να μαζευτούμε να πας. Φύγε από εδώ, αυτό παιδιά, είναι το μυστικό μου. είτε CubeCraft να μαζευτούμε να παίξω. Ξεκόλα λίγο, είναι μυστικό. Ποιο? Ο Άγγελος μου κλέβει τα μυστικά. Μυστικά πια. Ποια μυστικά ρε μα. Τι λένε ρε μαλάκα. Μυστικά generator. Να σου κάνουμε ερώτηση. Έχεις πάρει, κάνεις χρήση ναρκωτικών. LSD. Μάλιστα. Τι θα πεις. Iron, καβατζώθηκαν. Ρε, είστε πολύ γυφτάκια ρε, κάθεστε ακόμα εκεί. Παιδιά, by the way, όσοι ρωτήσετε ποιο το έξω που χρησιμοποιώ το Infinity 16 μπλα μπλα. Ναι, ρε. Απαντήστε Infinity. Δες εδώ ρε, ακόμα αυτά εγώ παίρνουνε ρε, παίρνουν από τα έτοιμα Πρέπει ρε. 5 τέτοια. Εγώ τα κάνω upgrade ξέρω εγώ ρε και βοηθάω εσάς. Θα είναι νομίζω μόνο του. Το egg εντάξει παιδιά, μην βάλετε κανένα blue, δεν πειράζει. Ναι, μισό. Πού είναι το egg? Στα control δεν είναι, το jump off. Εντάξει. Τι να βάλω, τι blocks να βάλω τώρα. Να το Εννοείς τι είναι κάνω. το egg, ρε. ξέρω εγώ. Όχι, έκανα κάτι Να κακό. κάνουμε ρε. το σπίτι. Τι θυμάστε πριν που είπα στο Βαγγέλη να ξεκινήσουμε το βίντεο να μην κάνει. Τι. Τι. Να μιλάει πάνω μου, Βαγγέλης. Συζητάμε όλοι μαζί ο Βαγγέλης. Θα πάρω αυτά τα blog να τα βάλω. Κανένα πρόβλημα. Αυτό έκανε και λέω. By the way, παιδιά, είναι 12.30 το βράδυ. Και θέλω να κοιμηθεί, χθες αλλά αυτός δεν μας κάποια αφήνει. Αλήτης Γέμα. παιδιά ο Μπιλιόλο. Τα ράδε, ρε. Ξενυχτάει. Νύχτα, Για να έχετε αύριο στις βίντεο στο YouTube. Για να έχει βιντεάρα αύριο στο YouTube, όχι για να έχει βίντεο, ρε. φίλε. Ξενυχτάει. Πίνει. Νταμπάρι. Θα πάρει. Θα πάρει. You know what I Έχεις mean. βάλει και κάμερα. Κάτι. Τι στο οποίο δεν ξέρω πώς θα το καταλάβετε. Νταμπάρι. Μόνο ο Αγγέλος παίζει να το καταλάβει. Νταμπι. Αμπλ. Ποιος ήρθε. Σκέψου να βλέπει το βίντεο. Θες να δει πολύ. Κοιτάξτε τι έφτιαξα. Συγγνώμη, δεν κατάλαβες τι λέω. Τι. Εκείνον που βλέπαμε. Κάνω Για εκείνον που ντάμπι, βλέπαμε. κάνω φλεκ. Νταμπιάρι. Ωραία. Α, κατάλαβα. Όχι. Άστο, εντάξει, άστα. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Άστα, αγόρι μου, Bill, άστα. πέθανες. Πώς καλά. Was killed by Bill Yolo. Α, είσαι πολύ καλός ρε. Was then Μπράβο, πολύ καλό. Τέλειο ρε. Μπράβο. lazy. Στα αρχίδια. Νταμπ, Λοιπόν, νταμπ. δείτε ένα που θα σκοτώσω τώρα, Diamonds βγάζει. Λοιπόν, εγώ θα κάτσω εδώ πίσω να προσέχω το αυγό. Ναι, δεν έχω δει ποτέ. Κάτσε τι ο αυγός σου, κουκλά μου. Προς το Βαγγέλη Δημόπουλο, a.k.a. Λοιπόν, επίσης έχω και άλλα diamond, έχω αρκετά diamond ενημερωτικά, αν Επίσης ενδιαφέρεται γράφουμε κάποιος. 60 FPS γιατί είμαι γαμάτος. Εγώ έλα, ας μην εγώ φάμε να ρε. Επίσης Θέλω γράφουμε λιγάκι, αλλά. Βασικά πάντα γράφουμε 60 Έχεις FPS. παθεί. Θέλω να πάρω sword ρε, iron. Λοιπόν, μπορώ να βάλω εδώ. Κάτσε, θέλω άλλο Πολλά 4. θες. Ναι, μπορώ να βάλω blocks. Τα άλλα 3. Όχι βλακεία. Αλέξ, Ω, παιδί μου. Να, Ρεκάρι αυτό. κοιτά μία τι έχω κάνει στο αυγό. Έλα. περίμενε λίγο. Έχει iron, παιδιά, Έλα. παιδιά βοηθήστε Ωραίο. με τι έκανα. Ήτανε πολύ επικίνδυνο. Εσύ και ζερού ρε μαλάκα. Α, Bill, Bill. όχι, πού είστε, ελάτε Εμείς βοηθήστε με, ελάτε.
Ελάτε στο mid, ελάτε στο mid, ρε, έχω Έρχομαι ρε diamond. bro. Πάμε εδώ έξω κουμπλέ. Σπάστε τα blocks, να μην έρθουνε. Τι παίκτηκε. Καλά. Θα πάρω blocks. Περιμένετε. Καλά, Βαγγέλη. Ρε, είστε πολύ νουμπάκια, ρε. Ποιος μίλησε? Είστε πολύ νουμπάκια, ρε. Ποιος μίλησε? Πάω να το κάνουμε τέτοια. Δεν αξίζει. Λοιπόν, Πάω να τους χωθώ. Πάω να τους χωθεί ο Βαγγέλης, από όσο ακούσατε, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, πες μου ότι είναι με πεντάρια και δεν με δεκάρια. Ω, τέλεια. Τέλεια. Όχι. Λοιπόν, οπότε θα χρησιμοποιήσω ένα τέτοιο. Το ρίχνω! Τέλειο, ωραία. Τι κάνεις? Οχ, πέταξε σπαθί του. Πέταξε σπαθί του για λίγο. Ακούσατε ο Βαγγέλης. Το ρίχνω, το ρίχνω. Λίγο αφήνω παιδιά, ένα άμα short θέλετε σε να μια μου βοηθήσετε, γωνία. άμα θέλετε δεν πειράζει. Πες, Βαγγέλη. Άμα θέλετε λίγο βοηθάτε. Μάρκο. Πάμε. Πάμε, έλα, είναι low. Πάμε, ρε. Μια αξίνα όμως τη χρειαζόμαστε, να πούμε την αλήθεια μου. Αλλά δεν έχω iron. Το οποίο θα το τσιμπήσω από εδώ. Έχετε ενεργοποιήσει το diamond? Καλά, πολλά ζητάω. Έλα, Άλεξ. Τώρα, boy, εδώ είμαι. Λοιπόν, παίρνω αυτά τα diamond και τα φέρνω. Bill, έρχομαι να τον ενεργοποιήσω. Εγώ προστατεύω το egg μας. Το κάνω λίγο Α, εσύ είσαι τώρα, εντάξει, έρχομαι μήντε εγώ τότε. Πήρα diamonds, Bill, πάω να τον ενεργοποιήσω. Ωραία. Τέρμα Εγώ κομπλέ. πήρα τα diamond και πήρα λίγη armor. Μπας και σκοτώσω κανέναν. Άλεξ, φύγε. Φύγε, ρε. Τι δεν πεθαίνει. Το σκότωσα εγώ. Ρε, το φορέσαμε κάνα μισάωρο. Άλεξ, έλα μαζί μου, Άλεξ, έλα. ενεργοποιήσω. Δεν πρέπει να Περίμενε, σπαμάρεις, περίμενε, αγόρι, είναι 10. Άλεξ, εδώ πίσω. Α, ναι. Θα ρίξω αυτόν. Όντως ένα 10 είναι. Α, ναι ρε, ένα 10 είναι. Καλά. Delay δεν το βλέπει. Πέντε diamonds. Δεν μου δίνει Άλεξ, ότι έλα, λέει, να σου περίμενα. ρίξω. Βασικά, Κάτσε. δεν ξέρω. Έλα, έρχομαι, boy, είμαι πίσω σου. Λοιπόν. Δεν έχουν egg αυτοί. Μήπως το ρίξανε. Ναι. Η έχει yellow, πει. εμείς και η red, εμείς green δεν είμαστε. Εμείς green είμαστε, ναι, είμαστε πράσινοι. Εμείς και άλλοι δύο έχουμε. Ωραία, Λοιπόν, περίμενα να αγοράσω κάτι. Δες και πάνω σίγουρα έχει από όσο θυμάμαι. Κάτσα να πάρω και από πάνω. Το οποίο μόνο iron έχει για κάποιο λόγο. Έχει άλλη μια gold κάπου. Νομίζω. Εγώ θα αναβαθμίσω μια την diamond του πάλι. Για να μας βγάζει πολλά diamond. Άλεξ, Τι έχεις κάνει εδώ? Ναι, ρε, το είδα. Ναι, ρε. Καλά. Βαγγέλη, καλό. Ναι. Χτύπα τον, Άλεξο. Έλα εδώ. Τον ρίξω. Έπεσε μόνος του. Είδες. Μη είδε για φοβήθηκε. Καλά. Είδε εδώ το pro PvP. Καλά, θα Λοιπόν, νικήσουμε ρε. Ο άλλος δεν ήξερε ότι κάνει ότι έχεις πάμε στο τελευταίο. Καλά, ο άλλος δεν ήξερε γενικά ότι παίζει με ένα 10. Στο τέλος από το Βαγγέλης κάτσε τι ξέρω παίζει. Σκάστε. Δεν πειράζει. Όλες λέει Άλεξ, kill έλα μαζί μου, fucking red, they are Έλα, fucking... please. Όλοι γιατί βρίζεις τόσο. Άλεξ, έλα μαζί μου, Άλεξ. Λοιπόν, πάμε απέναντι. Είναι πολύ easy, πιστεύω. Ναι, όχ. Τι φάση με το εύκολο, τι γίνεται, γιατί... Με το... Πες μου δεν έχει bow. Είναι λίγο δύσκολο. Τσέκαρε. Ωραία Έχουμε φίλε. λόξ. Θες. Έχει εντάξει με. Αναβάθμισα και το diamond, οπότε τώρα είναι... Α, κομπλέ. Θα βγάζει γρήγορα. Όχ. Και τι πας εδώ. Πάμε πίσω. Πες του να το κάνω. Θα μας ρίξει, θα μας ρίξει. Ω! Τον έριξα κι εγώ. Δεν τον έριξα. Έρχομαι, Είχα θέλετε πόσα βοήθεια? 11 diamonds. Έχουμε πεθάνει ήδη ρε και ο Βαγγέλης. Δεν θέλετε πειράζει ρε, έχουμε εκεί πέρα ένα diamond generator Όχι, πολύ με καλό. έριξε τι κρίμα. βοήθεια? Λοιπόν, θέλω κάποιον μαζί μου να έρθει με καλή armor να πάμε. Προ, να Άλεξ, δείξουμε- πρόσχε. Όχι, Να πάμε όχι, δείξουμε εσύ στο είσαι. σπίτι να πάρουμε diamonds. Άγγελε, εσύ είσαι. Λοιπόν, εκεί θα τον σκοτώσω. Και θα μου πει και ευχαριστώ. Έχουμε diamond στο δικό μας το baseball. Ωραία, πάρε κι άλλα για να το κάνεις level 2. Level 2. Οκ. 25 θέλει. 25. Δεν ξέρω. Το έχω κάνει κομπλέ. Ας το diamond το θέλω. Ψόχο. Πες. Μην κάνεις Βαγγελίδη. spam. τίποτα. Εντάξει, έπεσε κι αυτός. Είχα όμως 5 diamonds ρε φίλε. Έχεις τίποτα καλύτερο? Ναι, Wow. leather. Όχι εσύ, ο Βαγγέλης. Ναι, και ο Βαγγέλης leather έχει. Πώς το Πάμε mid. Πρέπει να επιτεθούμε. Πρέπει να επιτεθούμε, Βαγγέλη. Για να το λέει ο Βαγγέλης, κάτι ξέρει. Λοιπόν, Πω, ωραίος ρε. Άγγελε, έρχομαι. ρε. Λοιπόν, 5 diamonds. 5 diamonds. Όχι. Τι έκανα, ρε. Diamonds.
Τι έκανα, ρε, πρέπει να δείτε στο βίντεο τι έκανα. Έπεσα κατά λάθος μόνος. Βοήθεια. Κάνε protect. Μπες. Έχω 10 diamond. Τι, έρχεται Diamond. Έχω 10 diamond. Αυτός κάποιος ήρθε. Ρε τον βλέπετε, αυτός έχει έρθει. Έχει έρθει ένας στο δικό μου. Βοηθάτε ρε, έχω. Άλεξ. Μου άρεσε ρε το χέρι μου. Άλεξ, ξύπνα, Άλεξ. Καλά. Ρε μαλάκες με αυτόν, με αφήσατε. Ο Άλεξ βγήκε από το κόλ. Το Ρε, πιστονέτ. δεν έχω με τι να τον βαρέσω ρε. Το σέβω στο πιστονέτ ρε. Έλα ποιος τι. Ελάτε τι είναι. Οχ. Γκολ. Τι πείτε. Ενωρετικά του έπεσε το ίντερνετ. Και εγώ κάτι τέτοιο Δεν αντιλήφθηκα. πειράζει, εντάξει. Του Άλεξ του έπεσε το ίντερνετ. Θα συνεχίσουμε χωρίς αυτόν. Το έχουμε. Έχω 15 diamond, τι να το κάνω. Πήγαινε στο μέσα ρε και περίμενε να σου δώσει και το άλλο άλλα 10 και κάτω τέτοιο. Λοιπόν, Κάτω πάω μηντό. update. Πάω. Τι να κάνω. Φίλε, αχ, έχω Πήγαινε μέσα και περίμενε να σου δώσει άλλα τέτοια. Πάρε αυτά. Έχω optifine. Κάρε με. Πάρε αυτά που σου πέταξα και θέλεις άλλα 5 και κάτω update. Έχω 20. Α. Όχ, τη βλάκια. Στο διάλο. Άραξε και μη βρει. Έρχεται, αυτό σου λέω. Προ. Γιατί παρά μου την άξια να μπορεί κάποιος να Φάτονα. Τι θα του κάνω Εγώ ακριβώς. γιατί το βάλω με το βαρά μου. Το βαλάω κυρίες και κύριοι. Όπα, Λέω, δεν Βαγγέλη. Το κάνω upgrade. Τι μένει τόση ώρα ρε Με φίλε. τζιφτάκι. Έλα ρε αλήθεια. Τώρα εσένα περιμένω να το πεις. Γιατί είναι κάποιος. Α, νόμιζα ότι είναι τέτοιο. Γιατί μου λέει ότι ξανά έρχεται κάποιος. Έρχεται κάποιος αριστερά, έρχεται από κάποιος αριστερά. Μπορώ να σπαθεί, πας και προλάβω. Παπ, φύγε. Έτσι παπ, του βάρεσε μια παπ. Τον ακούμπησα λίγο, το Θα θες ακούμπησα. Iron. Γιατί έχετε κάτσει και έχετε φτιάξει όλο αυτό το κτίριο εδώ ρε. Πού Πού είσαι είσαι ρε, ρε. Άλεξ, κανένα. Κύριε επέστρεψε δυναμικά Σε πέταξε, τώρα δεν μπορείς να μπεις. Ναι, Ω, γιατί ω, δεν μπορώ να μπω. Γιατί ρε φίλε, το σερβερ δεν είναι ο καθένας με μπορεί. την πάρτι του, έτσι βγείτε αν είναι, ξαναμπείτε μετά από ένα μισά ώρα παιδιά, δεν υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν φταίω εγώ. Τι είναι έτσι. Εγώ Μπούκος, λέω να μαζέψουμε λίγο items και πάμε. Λοιπόν, εγώ θα περιμένω εδώ και θα εξηγήσουμε για την εισαγωγή των Κινέζων στην προέλευση κινητών. Ποιος ήρθε. Στην παγκόσμια αγορά. Στην παγκόσμια αγορά κινητής τηλεφωνίας. Ωραία. Πέψη καμάει. By the way, λοιπόν, τι? Πέψη. Αυτό το βίντεο, τι μέρα είναι τώρα, Πέμπτη. Πέμπτη βλέπετε φυσιολογικά αυτό το βίντεο, γιατί εμείς το γυρνάμε Πέμπτη βράδυ, το βλέπετε Πέμπτη απόγευμα Όχι, μεσημέρι. το γυρνάμε Τετάρτη βράδυ ουσιαστικά προεξημερώματα Πέμπτης. 12. Τέλος πάντων, και σε μια εβδομάδα περίπου, Παρασκευή 23-24-25 παιδιά, θα γίνει ένα gaming event. Βαγγέλη. Τι. Το Digital Universe, όσοι ξέρετε. Thank Να έρθετε όλοι να τα σπάσουμε όλα. Απλά αυτό. Θα είμαι εγώ, θα είμαι ο Βαγγέλης, θα είναι. Δικό σου το μαγαζί. Δεν είναι μαγαζί. Πάνω θα έχει πάρα πολλά. Σπάστε τα όλα. Δεν λέω να μπουγκάρει κανείς με κανένα ρόμπαλο και να τα σπάσει όλα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Όχι. Δεν πειράζει. Κάτσε, εγώ δεν καταλαβαίνω τι λες. Εγώ θα έρθω με ρόπαλο, από ό,τι καταλαβαίνω. Εσύ δεν νομίζω καν να έρθει, δεν θα σε αφήσουμε να πεις. Γιατί? Θα μιλήσω με τον Κουράκο να σε πετάξουμε έξω το event. Και εγώ θα μιλήσω με τον Κουράκο. Εντάξει, πλάκα. Άντε, δεν κάνουμε τίποτα. Εννοείται. Τι με τον Κουράκο, τι θες να κάνεις ερωτικά. Με το game. Έτσι όπως με τον Με το game, το πάρουμε. game. Εγώ λέω να Ακόμα να μαζέψει το τα πάρετε. Ακόμα το πάρουμε. Έχω το Βαγγέλη στο team, αν θυμάσαι. Προσέξτε, δεν μας έχει έρθει κανείς από δεξιά, αριστερά. Το Βαγγέλη στο team, ξέρεις, αυτό δεν είναι και το πιο items. φιλικό. Σου λέει τόση ώρα έχεις και τον spy Άγγελο. blocks με shift. Ποιος? Ποιος πάει blocks με shift, ρε? Προ, το βλέπεις να έχει σπάσει πάει. Όχι. Εγώ λέω πάμε mid. Συμφωνώ με τον Βαγγέλη. Έχω το καλύτερο σπαθί που υπάρχει στο game ενημερωτικά. Εσείς iron, πώς πήρατε. Με gold diamond. Η armor του φοράει 30 diamonds. Και εγώ να είμαι αυτά τα μούφα, καλά. Εσύ αγόρι μου και hack να σου βάλουμε, που λέει ο λόγος, όχι ότι έχεις βάλει ποτέ. Κατάλαβες τι εννοώ. Δεν νομίζω καταθέσεις και πολλά. Α, ναι. Καλά ρε. Θέλω απλά να σε υποτιμήσω αυτή τη στιγμή. Δεν εννοώ κάτι. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Λοιπόν, άντε πάρτε items πάμε mid. Μισό ρε φίλε, να πάρουμε κανένα item της προκοπής, πώς θα πάω έτσι, θα βγω. Ναι. Περίμενε, θέλω λίγα ακόμα Το έχω diamond. όλα ρε μαλάκα. Θέλω να πάρω λίγα ακόμα diamond. ρε. Θέλω να πάρω λίγα Έχω χαλάσει 25 diamonds για να το κάνω αυτό το upgrade. Και τα έχεις Όχι, ποτήξει όλα. όλα. 5. Εντάξει, έλα πάμε. Με τώρα τα έχει πάρει όλα. Ωραία. Έχω και μια καλή τέτοια. Όχι, τα Θα πάω να diamond. πω. Ναι, και εγώ θέλω bow, σωστός.
Τίμιος ο παίκτης. Τι να το κάνεις στον bot τώρα να πάμε. Λοιπόν, περίμενε, θα πάρω τέτοια. Πόσα θέλει τα. Δεν είναι infinity και εδώ. Δεν όχι. Φύγε λίγα και θέλω 10. Βασικά θέλω εταιρεία. Φύγε. Καλά, Φύγε, εγώ θέλω να πάρω γιατί δύο. σε έκανε Θέλω άλλα 10 ώρες. 3. Θέλω άλλα 2. Ρε πούστη. Θέλω άλλο 1. Ρε μαλάκα. Ήρθε τα φούτιξ όλα ρε μαλάκα. Αυτό στο mid δεν νικιέται με τίποτα μα δεν έρθει τώρα. Θέλω άλλα 5. Κάνει λίγο ακρι. Α, βοήθεια! Βοήθεια! Τα είδες. Γιατί δεν σου δώσαμε σε Κάποιος ένα. έρχεται, παιδιά. Αγγέλε τους κάποιος έρχεται. Πετάνε bow ρε, θα με φάνε. Εντάξει, σε φάνε. Ποιος ήταν αυτός που πέσε. Εγώ. Αυτό το ηχητικό το. Αυτό είναι του Minecraft ρε, του pre-alpha όταν Αυτό έπεφτε ρε. πατήσει αυτό, ναι. Τι κάνεις, περίμενε. Τι κάνει ρε, και τα gold κλειστρώνει. Άμα δεν πάμε όλοι μαζί σαν team δεν καταφέρνουμε Πορτακόβλα τίποτα. μου. Ρε μου, όλη μέρα ζωνώ. Τι κάνει ρε μαλάκα. Έρχεται κάποιος! Πούντος. Εδώ 1-0. Ρε, Άγγελε, τελικά 3. Αρχίδια στο στόμα σου. Πάρ' τα κούκλα μου, πάρ' τα γλύφτα όλα. Βρίσκεται την όρεξη βραδιά, τι κάνει. Πονάει το κολλή σου. Πονάει και το κολαράκι σου εσένα, πονάει και το εντεράκι και το κολαράκι και το παίο σου και... Τώρα μου θα γίνει το deal το καλό ρε, τώρα έχω πεθάνει ρε, σίγουρο. Όχι, αν πάμε όλοι μαζί ρε, πάνε μόνος σου. Παπ, τον σκότωσα. Παπ, τον σκότωσα έτσι. Τι κάσα. Όντως. Ναι ρε, τον σκότωσα, λες να μην σκοτώσω. Σάμα τώρα. Θέλω 12 diamond. Παίζει να έχω πάρει όλα τα kills της ομάδας, παίζει να γράφουμε 29 λεπτά. Μόνο. Λοιπόν, θέλετε να χωθούμε λιγάκι σε κάποιο team. Συνεστέ. Ναι. Ναι, εγώ τώρα δίνομαι για το Μιχαλά. Ο κλέφτης. Άσε μου να πάρω ένα. Λοιπόν, τώρα πάει να μπει το tank μέσα σε αυτούς. Άλλα 4 diamond θέλω, άλλα Λοιπόν. 3. Άλλα 2. Πάμε έτσι τώρα σιγά. Ρε, εγώ έχω μπει να Άλλο. τους σπάσω πράγματα. Εντάξει. Ποιο είναι. Όχι ρε, τη γάμισα. Θα τη δω τη Τζόντα ανάποδα σήμερα εγώ. Ενημερωτικά. Ανάποδα. Ποιο είναι. Σε ποιον είσαι ρε. Σε ποιους είσαι. Ρε μπλιολερό. Γεια σου, τις Blue ξαδέρφες σου. screen μαλάκα τελείως. Όχι ρε, πολεμάω αυτή τη στιγμή, προσπαθώ να επιβιώσω, να βγάλω το Α, καφέ. είσαι τους κόκκινους που ανεβαίνεις τώρα ψηλά. Ναι, με είδες. Δεν έχω φωτογένεια. Πάμε να τους πούμε. Ε? Να τους πούμε. Έτσι λέω, αυτό προσπαθώ να κάνω τόσο. Αν το ψήσεις. Πού είστε ρε. Εγώ έχω ψιλομπουκάρει στους, δεν ξέρω καν ποια ομάδα. Στους κόκκινους στους ποιους. Έχω ιδέα ποια ομάδα. Εκεί είναι. έρχομαι προ. Δεν τα βγω, να το. Άντε ρε, θα μπείτε. Τι θα Άγγελε, θα- πώς με βλέπεις. Άγγελε πίσω. Λοιπόν, έχει μείνει. Ω, το βλάκα. Λοιπόν, Άντε, πάμε να βοηθήσουμε το παιδί. άντε ρε. μας- Και σου λέει το πάνε ψήνει. το δικό μας και το σπάνε ρε. Ναι, βασικά αυτό θα πάμε κι εγώ ρε μαλάκα. Δεν πειράζει, ελάτε να τους τα σπάσουμε εμείς. Και να Τι, παίξουμε εδώ κάτσε, μετά ένα... εσύ τώρα τι. Τι. Δυσκολεύεσαι. Ήρθα. Είμαι μόνος μου εναντίον σου. Ποιος είσαι αυτός εκεί πάνω. Ωπ, με πέτυχε. Εγώ είμαι Εσύ πάνω. είσαι. Πάνω. Ρε γάμο. Ρε Βασίλη. Έχει μπετώσει Ρε πουλ. μαλάκα, Ποιος έπαιζε είσαι, χίλια ρε. σου. Χάζω εσύ. Τώρα Εσύ κάπου καπνάω, είσαι είσαι. εκεί, δεν- Πουλ. Πω, έπεσε εξαιτίας του. Εξαιτίας μου. Αφού σε ρωτάω εσύ είσαι εκείνος εκεί πέρα. Τι είναι αυτός, δεν γίνεται παραδοτικός. Γιατί δεν χάνει. Δεν χάνει τίποτα. Α, Άγγελε, το βλέπεις αυτόν τον βλάκα. Πες τα λέει έτσι ναι. Άγγελε, βάρα τον λίγο. Α, να έχει κολλήσει σπάσω. πάνω στο κόγο, βρε μαλάκα. Το σπάσα. Ωραίος. Γαμάς. Low Ναι. είναι, low είναι. Όσο λόγο και να είναι αυτή τη στιγμή ο Μπιλιόλο μαζί με τον Άγγελο GR360 No Scope Happy 420. Πετάξει ο Μπιλιόλο αυτό εδώ το πανέμορφο βέλος και θα τον σκοτώσει. Ο Άγγελος. Σάματα. Έρχομαι. Λοιπόν, έχει μείνει ο Yellow. Πού είναι ο Yellow? Είμαι Ο stone. Black and Yellow, Black and Yellow, Black and Yellow, Black. Έχει κι άλλη ρέντα με, ή όχι. Όχι. Ε, Δεν μας όχι, ενδιαφέρει. δεν έχουν πεθάνει. Ναι, Εντάξει, αυτό. θα τους Πέρα βρούμε. τους σκοτώστε. Θα τους Πίσω σκοτώ- σας είναι. Εγώ να τους σκοτώσουμε να τελειώνουμε. Ποιος είναι πίσω μας? Οχ.
Σοβαρά για αυτό το παιδί θες να χαλάσεις. Ξέρω γιατί θέλω να το παίξει Rich Gang. Λοιπόν, θέλω να μου βρεις που είναι η Yellow. Η Yellow αυτή. Ναι, όχι, περίμενε. Το ξέρετε πώς ζει κάποιος Pink λογικά και κάποιος Red. Τι? Ναι. Όχι, εγώ θέλω να μου βρεις που είναι η Yellow. Τους βρήκα, ελάτε μαζί μου, ελάτε μαζί μου. Έλα. Λοιπόν, ελάτε μαζί μου. Πού είναι η Yellow, ρε φίλε? Εδώ που είμαι εγώ. Ω, Diamonds, καβατζέθηκα. Μπήκα μέσα χωρίς να με δούνε καν, ξέρω εγώ. Δεν έχω αξίνα. Δεν πειράζει, μένα, πάμε. έχω efficiency 3. Θέλω να μου τους κρατήσετε να είναι μακριά μου. Να μην με δούνε για να πάω να τους σπάσω, μπορείτε? Δεν σε βλέπουνε, ρε. Τι είσαι, Όχι, μάνα. Εμένα κυνηγάνε. εντάξει, καλά αυτό. Τι καλό. Να σου τον φέρω. Κύριε, εντάξει με. Δεν με βλέπουνε ρε, ρε η λύθη είναι. Δεν μπορείς να τους σπάσεις. Εδώ είναι. Α, εκεί είναι, νόμιζα ήταν από την άλλη μεριά ρε. Κρατήστε τόσο μου λίγο να Θα με δούνε. πεθάνω. Πρώτα θα πεθάνω. Εντάξει. Επόμενη, Πες του, Βασίλη, πες του. θα μπει. Άμα μπει. Ποιο φάρε πλάκα. Ποιοι έμειναν, οι green. Εμείς μας Κάτω το green. βλέπεις. Παπ. Ρε. Ρε, δεν έχουν πεθάνει όλοι από την ομάδα μου. Ωραία, λοιπόν, ποιοι έχουν μείνει? Έχουν μείνει άτομα. Ωραία, έχουν μείνει ένα άτομο την κάθε ομάδα. Λογικά. Ναι, Α, όχι. δεν κάνω λίγο το Γράφει screen. πώς θα έχουν μείνει. Ωραία, και πού θα τους βρω εγώ αυτούς τώρα? Πού θα τους βρω? Σπαστικό. Ναι, όντως. Τους είναι. γέλο. Νάτος. Πού τους? Πού είναι αυτός? Τον Τον έχεις. Ναι. Ωραίος, πάει. Έως Είναι τέλος, pink και λοιπόν. red. Mid, Α, ένα βέλος είδα. Ελάτε, ακολουθήστε με. Όπα. Harry Potter. Το είδατε. Το είδατε. Εντάξει, έχουμε τέτοιο. Κάτσε ένα άτομο κυνηγάτε Μπιλ, τόση ώρα. βοήθαμε, θα με ρίξει. Έχει καπερωθεί πολύ. Blocks έχεις, Βαγγέλη. Θα με Κάνεις. ρίξει. Λοιπόν, Καλά τους πάω. τον πέτυχα. Προχώρα, κάνε μου δρόμο να έρθω. Κάνω. Λοιπόν, έλα, ψοφά. Έλα, πέρασα. Ωραία, σου έρχεται. Μου γκλάσει. Σου έρχεται ενημερωτικά. Μου γκλάσει. Δεν έχει κάτι καλό από όσο είδα σε σύγκριση με εμένα τουλάχιστον. Δεν ξέρω Τα ίδια. πού είναι, δεν έχω δει. Πάνω. Δεν ξέρει να βαράει. Πες μου ότι έχεις blocks. Ναι, Πέτα 10. μου όσα έχεις. Απασχολήσε τον. Θες να αγοράσεις κι άλλα? Ναι. Έλα, πού είσαι? Πού είσαι, έλα εδώ. Ρε, Τι φλάκι έκανα. έλα εδώ, πάρτα, έλα εδώ. Περίμενε. Έλα μία εδώ. Πάρε αυτά. Σου έρχεται κάτω, έχει έρθει κάτω ρε. Κάτω είναι. Έλα ρε, αλήθεια. Μέσα είναι. Έχεις καλά items, εγώ δεν έχω. Α, καλά. Λοιπόν, έλα, Έχεις μπήκε, bow, Έλα, έχεις ρε bow, φίλε, Bill. δεν Έχεις έχω bow. αξίνα τώρα να... Φέρ' μου. όχι, περίμενε. Ξέρω, Δεν έχω πάμε από το άλλο tower. Ένα tower έχει ρε. 2, Από 4. πάνω ρε. Κάνει ρε φίλε, είναι πολύ καινούριστικό αυτό που είχε κάνει. Τις αξίνες, ρε. Φέρε ρε, ξέρω τι σου λέω. Γιατί δεν μπορώ να τα σπάσω. You can only break blocks placing during the game. Δηλαδή. Όπως θα μπω μέσα εδώ. Ναι, ισχύει πώς θα πούμε. Πρέπει να σπάσουμε το obsidian. Όχι, Λοιπόν, ο τύπος δεν με έχει δει, είμαι δίπλα του. Φάτο. Περίμενε, πρέπει να μπω κάπως εκεί. Όχι, με είδε. Όχι, θέλετε μόνο τα αξίνα, κοβλέ. Έλα, θα σπάσω το obsidian από κάτω. Προ, έλα κάτω. Πάρ' τον, ήρθε! Τον έριξα κάτω ρε! Ρε! Α, Ναι, τέλειωσα. τον έχουμε βάλει στη γωνία. Ρε. Παπ, Απλά να ρίξει Παπ. τον κάτω, είναι σπαστικός. παπ. Άντε μου στο διάλο. Έτσι. Τέρμα γαμάτι. Αυτό είναι εγώ δεν έχω, εντάξει. Ωχ, είμαι stoner. Βασίλη, κοιτά. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε ένα like, subscribe στο κανάλι. Και άλλα βίντεο κάντε follow γιατί κάνω πολύ. Κάνω live stream και κάντε like στο Facebook για να μην μισείτε πάντα. Αυτά από μένα. Γεια σας! Γεια.